Γεια σας αγαπημένοι μου φίλοι. Εύχομαι να είστε όλοι πολύ καλά. Σε λίγες μέρες είναι το θερινό ηλιοστάσιο και με αυτή την ευκαιρία αποφάσισα να κάνω ένα βίντεο αφιερωμένο στην κίνηση του ήλιου και πώς αυτήν την βιώνουμε και την αντιλαμβανόμαστε όντας πάνω στη γη. Στο παρελθόν έχω κάνει και άλλα βίντεο αφιερωμένα τόσο στην κίνηση του ήλιου, όσο και στη σελήνης και στον άστρων, αλλά και ολόκληρου του ηλιακού μας συστήματος μέσα στο γαλαξία μας, αλλά νομίζω ότι ποτέ δεν είναι αρκετά. Γιατί παρόλο που γνωρίζουμε ότι η γη γυρίζει γύρω από τον ήλιο, εμείς όντας πάνω στη γη, βλέπουμε και βιώνουμε τον ήλιο να γυρνάει γύρω από τη γη. Φαινομενικά δηλαδή να γυρνάει γύρω μας. Και αυτό είναι που είναι αρκετά περίπλοκο. Μας είναι δύσκολο να αντιληφθούμε τον τρόπο που κινείται ο ήλιος στον ορίζοντα κατά την ανατολή του και τη δύση του μέσα σε ένα ολόκληρο χρόνο. Και πόσο μάλλον αν βάλουμε και την παράμετρο των διαφορετικών τόπων πάνω στη γη. Πώς φαίνεται αν βρισκόμαστε στο βόρειο ημισφαίριο, στον ισημερινό ή στο νότιο ημισφαίριο. Όλα αυτά θα τα αποκωδικοποιήσουμε σήμερα και είμαι σίγουρη ότι μετά από το σημερινό βίντεο δεν θα έχετε καμία απορία. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε και το σημερινό μας ταξίδι. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν να δούμε την κίνηση του ήλιου μέσα σε ένα έτος. Και για να μην παρεξηγηθώ, είναι η φαινόμενη κίνηση του ήλιου, όπως δηλαδή φαίνεται από τη γη. Κατά την νεαρινή ησημερία ανατέλει ακριβώς στις 90 μοίρες ανατολικά και δει στις 90 μοίρες δυτικά. Ανατέλει λοιπόν ακριβώς ανατολικά και κάθε μέρα που περνάει το σημείο της ανατολής του μετατοπίζεται όλο και βορειότερα. Μέχρι το θερινό ηλιοστάσιο που είναι το βορειότερο σημείο της πορείας του και για κάθε τόπο το σημείο αυτό είναι σε διαφορετικό γεωγραφικό πλάτος. Για την Ελλάδα και συγκεκριμένα την Κρήτη αυτό το γεωγραφικό πλάτος είναι οι 60 μοίρες. Εκεί κάνει μια φαινομενική στάση για 3 μέρες και έπειτα αρχίζει να κινείται προς τον νότο. Φτάνει και πάλι στις 90 μοίρες κατά τη φθινοπορεινή ησημερία και συνεχίζει την πορεία του προς τον νότο μέχρι το χειμερινό ηλιοστάσιο. Το νοτιότερο δηλαδή σημείο της πορείας του, όπου και πάλι κάνει μια αντίστοιχη στάση για να γυρίσει έπειτα ξανά στην πορεία του προς το βορρά. Όπως κινείται ανάμεσα στο θερινό ηλιοστάσιο και το χειμερινό ηλιοστάσιο, τη μεγαλύτερη ταχύτητα την έχει όταν περνάει από τις ησημερίες. Ενώ όταν πλησιάζει προς τα ηλιοστάσια, η ταχύτητά του μειώνεται μέχρι που τελικά σταματάει και αλλάζει φορά. Γι' αυτό και τα σημεία cross quarter που διαιρούν αυτά τα διαστήματα στη μέση, ενώ χρονολογικά σε αριθμό ημερών είναι ακριβώς τα μισά, σαν γεωγραφικό πλάτος, η μέρα αυτή, η μέρα cross quarter δεν βρίσκεται ακριβώς στη μέση. Η φαινομενική λοιπόν αυτή κίνηση του ήλιου είναι ακριβώς η κίνηση που κάνουν και τα μεταναστευτικά πουλιά ανάλογα με την εποχή. Κινούνται από βορρά προς νότο και από νότο προς βορρά ακολουθώντας τον ήλιο. Και για να κατανοήσουμε πλήρως την κίνηση αυτή του ήλιου, που παρεπιπτόντως είναι και η κίνηση που εκτελεί το φεγγάρι κάθε μήνα, μπορούμε να φανταστούμε τον ήλιο σαν ένα όχημα που κινείται ανάμεσα σε 2 σημεία, τα ηλιοστάσια. Αυτό το όχημα μπορούμε να το φανταστούμε σαν το άρμα του ήλιου, που το σέρνουν 4 άλογα, μιας και είναι 4 οι στάσεις του, και κατ' επέκταση 4 οι εποχές. Κατά τις ησημερίες, ο ήλιος στέλνει τις ακτίδες του κάθετα στο επίπεδο του ησημερινού. Τι σημαίνει αυτό?
ότι ένας άνθρωπος που βρίσκεται στον Ισημερινό το καταμεσήμερο θα δει τον ήλιο να περνάει από το ζενίθ, ακριβώς δηλαδή πάνω από το κεφάλι του. Κατά το θερινό ηλιοστάσιο, ο ήλιος στέλνει τις ακτίδες του κάθετα στις περιοχές της γης που βρίσκονται στον τροπικό του καρκίνο, ενώ κατά το χειμερινό ηλιοστάσιο στον τροπικό του εγώκερου. Οι περιοχές από τον Ισημερινό μέχρι τους τροπικούς ονομάζονται τροπικές, για το λόγο ακριβώς ότι οι τροπικοί δείχνουν τα όρια των τροπών του ήλιου. Η Ελλάδα βρίσκεται βορειότερα από τον τροπικό του καρκίνου, οπότε δεν θα δούμε ποτέ τον ήλιο να περνάει από το ζενίθ, ακριβώς πάνω από το κεφάλι μας. Γι' αυτό και εμείς βρισκόμαστε στην εύκρατη ζώνη, όπως λέμε. Όταν δόθηκαν στους τροπικούς αυτά τα ονόματα, καρκίνος και εγώκερος, μερικούς αιώνες π.Χ., χωρίς όμως να γνωρίζουμε το πότε ακριβώς, τότε ο ήλιος ανέτειλε από αυτούς τους αστερισμούς, ή ζώδια όπως τους λέμε, στο θερινό και χειμερινό ηλιοστάσιο αντίστοιχα. Σήμερα, λόγω της μετάπτωσης του άξονα της γης, ο ήλιος εκείνες τις μέρες έχει αλλάξει αστερισμό και ανατέλει κατά το θερινό ηλιοστάσιο μαζί με τους διδύμους, ενώ στο χειμερινό ηλιοστάσιο μαζί με τον τοξότη. Στο σημείο αυτό έγκυται και η μεγάλη παρανόηση ως προς το σε ποιο ζώδιο ανήκουμε όταν γεννιόμαστε. Αν κάποιος γεννηθεί τη μέρα του θερινού ηλιοστασίου, 21 Ιουνίου, τότε λέμε ότι ανήκει στο ζώδιο του καρκίνου. Ενώ στην πραγματικότητα ο ήλιος βρίσκεται στους διδύμους. Έχουμε μείνει δηλαδή στα ζώδια του παρελθόντος, 2.000 χρόνια πριν. Και αν ανατρέξουμε στο παρελθόν, κατά τη μινωική εποχή και προγενέστερα, τα ηλιοστάσια και οι ησημερίες και πάλι γινόταν σε διαφορετικούς αστερισμούς. Όπως για παράδειγμα η αιαρινή ησημερία, στην οποία έχω αναφερθεί πάρα πολύ συχνά, συνέβαινε από τον αστερισμό του Ταύρου. Γι' αυτό και ο Ταύρος και στην Κρήτη αλλά και σε ολόκληρη τη Μεσόγειο ήταν ιερό ζώο. Και επειδή μιλήσαμε για τους τροπικούς κύκλους, τους δύο τροπικούς κύκλους του καρκίνου και του εγώκερου, θα ήθελα να αναφερθώ και σε άλλους δύο κύκλους, στους πολικούς κύκλους. Γιατί συνολικά όταν κοιτάζουμε τον χάρτη της γης, βλέπουμε 5 παράλληλους κύκλους, 5 παράλληλους νοητούς κύκλους γύρω από τον πλανήτη μας. Αυτή είναι η γραμμή της ησημερίας, οι δύο τροπικοί και οι δύο πολικοί. Τους τρεις μέχρι τώρα τους έχουμε ξεκαθαρίσει και είναι ευκαιρία να μιλήσουμε και για τους πολικούς κύκλους. Η εύκρατη ζώνη στην οποία βρίσκεται και η Ελλάδα εκτείνεται από τους τροπικούς μέχρι τους πολικούς κύκλους. Στις περιοχές που βρίσκονται μέσα στους πολικούς κύκλους εμφανίζεται το φαινόμενο της πολικής ημέρας και της πολικής νύχτας. Δηλαδή για κάποιες ημέρες το χρόνο ο ήλιος είτε δεν δει ποτέ είτε είναι μονίμως κάτω από τον ορίζοντα και έχουμε νύχτα. Οι τόποι που είναι ακριβώς πάνω στους πολικούς κύκλους είναι εκείνοι που βλέπουν το φαινόμενο αυτό να συμβαίνει μονάχα μία μέρα το χρόνο, την ημέρα των ηλιοστασίων. Αν πάμε βορειότερα, συμβαίνει για περισσότερες ημέρες, ενώ αν πάμε νοτιότερα, μπαίνουμε στην εύκρατη ζώνη και δεν συμβαίνει ποτέ. Μιλώντας βέβαια για το βόρειο ημισφαίριο. Γι' αυτό, όπως θα έχετε παρατηρήσει, όσο βορειότερα είμαστε στην εύκρατη ζώνη, τόσο μεγαλύτερη είναι και η διάρκεια της ημέρας το καλοκαίρι και τόσο μεγαλύτερη η διάρκεια της νύχτας το χειμώνα. Δηλαδή στην Αγγλία νυχτώνει πολύ αργότερα το καλοκαίρι σε σχέση με την Ελλάδα, αλλά πολύ νωρίτερα το χειμώνα, σχεδόν από το μεσημέρι.
Ο βόρειος πολικός κύκλος ονομάστηκε Αρκτικός γιατί αντιστοιχούσε στον νοτιότερο άκρο του αστερισμού της Μεγάλης Άρκτου. Κατ' επέκταση, ο νότιος πολικός κύκλος ονομάστηκε Ανταρκτικός επειδή βρίσκεται αντίθετα από τον Αρκτικό. Όλα αυτά τα γνώριζαν οι αρχαίοι Έλληνες αστρονόμοι και τα έχουν περιγράψει με ακρίβεια. Ιδιαίτερα ο Γέμινος ο Ρόδιος που έζησε τον 1ο αιώνα π.Χ. τα έχει περιγράψει εξαιρετικά κατανοητά και έχει δώσει ορισμούς για αυτούς τους κύκλους που είναι εξατομικευμένοι για τον κάθε τόπο πάνω στη γη από όπου βρίσκεται ο παρατηρητής. Ενώ αντίθετα, οι σύγχρονοι ορισμοί που δίνουμε στα φαινόμενα σχετίζονται με την παρατήρηση της γης από το διάστημα, σαν να είμαστε δηλαδή ένας εξωτερικός παρατηρητής. Η διαφοροποίηση αυτή μοιάζει με τη διαφοροποίηση ανάμεσα στο γεωκεντρικό και ηλιοκεντρικό σύστημα αναφοράς για να περιγράψουμε την κίνηση της γης και των πλανητών στο ηλιακό μας σύστημα. Είναι ένα πολύ ενδιαφέρον θέμα που όμως θα το αναλύσουμε σε κάποιο άλλο βίντεο. Ελπίζω όλα όσα σας είπα σήμερα να ήταν κατανοητά. Αν συνεχίσετε να έχετε κάποια απορία, γράψτε μου στα σχόλια τι είναι αυτό που θέλετε να διευκρινίσουμε καλύτερα. Μέχρι την επόμενη φορά που θα τα ξαναπούμε, πολλά φιλιά, να είστε όλοι καλά.